Ρίχνω νερό και μαγιά στον κάδο του μίξερ. Με το φουέ διαλύω τη μαγιά στο νερό. Προσθέτω το αλεύρι, ζυμώνω στη χαμηλότερη ταχύτητα του μίξερ μέχρι το ζυμάρι μου να ομογενοποιηθεί. Αφήνω το ζυμάρι μου να ξεκουραστεί για 20 λεπτά. Στη συνέχεια προσθέτω αλάτι και ελαιόλαδο. Στην αρχή του ζυμώματος έχω το μίξερ μου σε χαμηλή ταχύτητα. Στη συνέχεια θα το βάλω στη μεγαλύτερη ταχύτητα. Όταν το ζυμάρι μου έχει αυτή την υφή, είναι έτοιμο. Το αφήνω σε θερμοκρασία δωματίου μέχρι να διπλασιάσει τον όγκο του. Θα χωρίσω το ζυμάρι μου στα 3 και θα φτιάξω ένα καρβέλι και μία μαργαρίτα. Για τη μαργαρίτα θα ζυγίσω 110 γραμμάρια την κάθε μπάλα. Με την υγρασία που έχει το ζυμάρι, κολλάει το σουσάμι πάνω του. Διπλώνω το ζυμάρι μου με αυτόν τον τρόπο για να φτιάξω ένα καρβέλι. Και του προσθέτω σουσάμι. Αφήνω τα ζυμάρια να φουσκώσουν για τουλάχιστον μία ώρα σε θερμοκρασία δωματίου. Έχω βάλει το φούρνο μου στους 250 βαθμούς στον αέρα και έχω βάλει μέσα μία γάστρα να κάψει. Βάζω τα ζυμάρια μέσα στη γάστρα, τα σκεπάζω με το καπάκι της γάστρας και τα φουρνίζω για 20 λεπτά, μέχρι να έχουν ωραίο χρυσαφένιο χρώμα. Χαράζω το καρβέλι μου και το φουρνίζω και αυτό με τον ίδιο τρόπο. Αν βρήκατε το βίντεο ενδιαφέρον, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι. Ακολουθούν και άλλες τέτοιες συνταγές.